Γεια σας φίλες και φίλοι, σε αυτό το βίντεο θα δούμε με πολύ απλό τρόπο πώς μπορούμε να αντικαταστήσουμε τη λάμπα του φούρνου ώστε να βλέπουμε τι μαγειρεύουμε. Ξεκινάμε λοιπόν, μπαίνουμε μέσα στο φούρνο, όχι δεν μπαίνουμε μέσα στο φούρνο. Ανοίγουμε την πόρτα του φούρνου και βλέπουμε που είναι η λάμπα, συνήθως είναι στο πάνω μέρος του φούρνου. Βλέπουμε ότι η λάμπα καλύπτεται από ένα γυάλινο προστατευτικό που αντέχει υψηλές θερμοκρασίες ώστε να μην σπάσει η λάμπα. Ξεβιδώνουμε λοιπόν αυτό το προστατευτικό κάλυμα αριστερόστροφα, το βγάζουμε, ίσως μας δυσκολέψει λιγάκι, αλλά στο τέλος θα τα καταφέρουμε. Βλέπουμε λοιπόν τη λάμπα και αυτή την ξεβιδώνουμε αριστερόστροφα. Πλέον βλέπουμε τα βατ και την τάση που ενδεχομένως θα έχει και πάμε στο κατάστημα που θα την προμηθευτούμε ώστε να πάρουμε μια παρόμοια. Αφού την έχουμε προμηθευτεί, την επανατοποθετούμε, βιδώνοντας την δεξιόστροφα αυτή τη φορά, τοποθετούμε και το γυάλινο κάλυμα και πλέον είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε αν έχουμε πετύχει το σκοπό μας. Ανάβουμε τη λάμπα και η λάμπα, όπως φαίνεται, ανάβει. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Αν σας βοήθησε κάντε like, κάντε και subscribe αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι μου. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.